Όσο αφορά το ΣΜΑ, επειδή τα έχουμε πει, τα έχουμε ξαναπεί, όχι τίποτα δεν πλήρωσε ο Δήμος, ξέρετε, λόγω των χρεών που έχουμε γίνει ζήτουλες. Τα κάνουμε όλα μόνοι μας ό,τι μπορούμε ή ζητάμε. Γιατί? Για να εξηγιάνουμε το Δήμο. Δεν μας αρέσει να χρωστάμε, ούτε σε μένα προσωπικά, ούτε σε κανέναν από τη διοίκησή μας. Δεν μας αρέσει, δεν είμαστε του χρωστάω. Θέλουμε να φτάνουμε μέχρι εκεί που φτάνουν τα ποδαράκια μας. Άρα λοιπόν, εγώ σας λέω ότι δεν μας κόστισε απολύτως τίποτα και τα υπόλοιπα θα σας τα πει ο κ. Τσούκλερης. Τσούκλερη. Κύριε Τσούκλερη, έχετε το λόγο. Λοιπόν, και μετά κ. Αποστολάκος. 8 του 2018, αεροφωτογραφία επίσημη από το ΣΜΑ όπως ήτανε. Να τα πάρει ο κόσμος, υπάρχουν αντίγραφα. Εννοείται, είναι στη διάθεσή σας. 5 του 2019. Βλέπετε ότι... Ακούστε με λίγο, γιατί έχει ενδιαφέρον το θέμα. 5 του 2019, μέσα στο ΣΜΑ υπάρχουν και δέντρα. Εντάξει. Ναι, στον χώρο που είναι αυτή τη στιγμή προσωρινά οριοθετημένος ο ΣΜΑ. Ακούστε κύριε Τόλιο για να κάνετε ερωτήματα. Και το 2018 και το 2019 υπήρχαν κοντέινερ όπου αφήνανε ογκώδη και πράσινο. Φαίνεται από τις αεροφωτογραφίες. 11 του 2019. Το βλέπετε? Πράσινο με δέντρα, είχε γίνει και αναδάσωση τότε. Περίμενε. 4 του 2020. Αρχίζει ο ΣΜΑ, ο τωρινός τέλος πάντων ΣΜΑ, και γίνεται σιγά σιγά χωμάτινος. 8 του 2020. Αεροφωτογραφία. Υπάρχουν ακόμα κάποια δεντράκια. Το 2020, αν δεν κάνω λάθος, πέρασε και το οικία που ήταν για να γίνει, να φαίνεται ότι είναι ΣΜΑ. Άρα από εδώ λοιπόν αρχίζει και έχει ενδιαφέρον το θέμα. Έκτος του 21. Εδώ λοιπόν πετάγατε τα σκουπίδια μέσα στους κάδους που ήταν... Ακούστε με, έχω φωτογραφίες κύριε Φλίτρα. Έχω φωτογραφίες. Κύριε Φλίτρα, μην τον διακόπτετε. Έχω βίντεο θα κύριε σας τα Φλίτρα. δώσουμε και θα απαντήσετε. Θα σας τα δώσει η κύριος Τσούκλερης και θα απαντήσετε. Ακούστε το εδώ μας, έχει ενδιαφέρον. Αυτό εδώ το βίντεο. Γιατί υπάρχουν αυτό εικόνες. εδώ το βίντεο. Είναι σκουπίδια. Τι είναι κύριε Φλίτρα? Πράσινο. Λοιπόν, το βλέπετε, εδώ έκτος του 21. Έκτος του 22. Θα τα δείτε και τα στρώματα κύριε Σιώμο, μην βιάζεστε. Έκτος του 21, έκτος του 22. Δεν κουράζομαι. Εδώ κύριε Σιώμο, επειδή σας αρέσει να ειρωνεύεστε. Εδώ λοιπόν είναι σκουπίδια τα οποία τα έχω σε βίντεο. Είναι σκουπίδια. Έκτος του 22, μισό λεπτάκι. Έκτος του 21. Κοιτάξτε λίγο μέσα στο τρίμηνο του καλοκαιριού τι έγινε. Για κοιτάξτε το λίγο. Πού πήγαν τα δέντρα? Στον κόσμο καλύτερα εδώ. Πού πήγανε τα δέντρα? Αρχίζουνε και ακούστε το άλλο το ωραίο. Αρχίζουνε και οι επιχωματώσεις για να κλειστεί το ρέμα. Έκτος του 21, ένατος του 21. Ένατος του 22, κοιτάξτε τις επιχωματώσεις. Και το ρέμα πως κλείνεται. Πέμπτος του 23. Και ελάτε να δείτε, δεν τους έφτανε ο ΣΜΑ. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Ο ΣΜΑ φτάνει εδώ. Φτάνει σε αυτό το σημείο, είναι αρκετά μέσα. Και άλλες επιχωματώσεις. Ώστε το ρέμα να μην υπάρχει πια. Εγώ δεν το ψήφισα. Εγώ, να σας πω κάτι. Η δική σας... Κύριε Τσούκλερη, έχετε τελειώσει? Κύριε Πρόεδρε, μπορώ να τοποθετηθώ? Κύριε Φλίτρα, σας ακούμε. Ξέρετε,
Εσείς δεν ρίχνατε όμως. Όχι, δεν θα μιλήσει ο κύριος Φλίνδρας. Όπα, μου Ακούστε, όταν ψηφίζετε κάτι, κύριε Φλίνδρα, ψηφίζετε για να είναι νόμιμο και όχι παράνομο. Αυτές είναι έπινομες ενέργειες και είναι έπινο. Σας παρακαλώ πολύ. Όσον αφορά το ΣΜΑ, έχουμε κάνει και σύμφωνα με τις συζητήσεις που έχω κάνει με την περιφέρεια, με το αρμόδιο τμήμα που είναι υπεύθυνο για το περιβάλλον και που είχε γίνει και καταγγελία, τον έχουμε φτιάξει με τέτοιο τρόπο το ΣΜΑ ώστε να αποτρέπει οποιονδήποτε να μπορεί να πετάξει οποιαδήποτε στιγμή μπάζα προκειμένου να γίνει επιχωμάτωση όπως γινόταν τόσα χρόνια. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή, έχω αεροφωτογραφίες ανά εξάμηνο, έχει γίνει επιχωμάτωση, έχουν επιχωματωθεί πάνω από 2.000 φορτηγά, μιλάμε για 20.000 κυβικά και αυτά είναι σε αεροφωτογραφίες. Μπορώ να σας τις φέρω άμα θέλετε στο επόμενο 5 λεπτό, τις έχω τυπωμένες και μπορώ να σας τις δώσω. Κύριε Τσούκλερη, συντομεύεται. Να τελειώσω. Αυτή τη στιγμή, κύριε Σιώμο, δεν έχει γίνει ούτε μία επιχωμάτωση από τότε που ούτε μία, σας προκαλώ. Πήγαινε στο γραφείο να φέρεις φωτογραφίες, επάνω στο γραφείο είναι, σε ένα γκρι φάκελο. Επιφυλασσόμεθα να δείξουμε τις φωτογραφίες. Αυτή τη στιγμή εγώ δεσμεύομαι ότι από τότε που ανέλαβα ως αντιδήμαρχος δεν έχει επιχωματωθεί, δεν έχει αυξηθεί η επιχωμάτωση, έχουν γίνει τα σειράδια με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι πολύ πιο μέσα από τα όρια του ΣΜΑ, τουλάχιστον 3 με 4 μέτρα πιο μέσα, έχει συρρικνωθεί ο χώρος του ΣΜΑ. Ο ΣΜΑ δεν λειτουργεί ο ΣΜΑ, δεν πετάμε απορρίμματα, λειτουργεί. Μα τι λέτε τώρα, είχατε κάνει... μπορώ να έχω το λόγο, κύριε... Ένα λεπτό, κύριε Δήμαρχε. Ναι. Είχατε φτιάξει χώρο που μπαίνανε τα κοντέινερ και υπάρχουν αεροφωτογραφίες. Υπάρχουν αεροφωτογραφίες με κοντέινερ τα οποία είχαν μουσαμάδες και να σας πω και κάτι, υπάρχουν αεροφωτογραφίες, κύριε Σιώμο, που ήσασταν εσείς πρόεδρος του ΣΠΑΠ, ήσασταν αντιδήμαρχος περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης, ήσασταν μέλος της διοίκησης, υπάρχουν αεροφωτογραφίες που φαίνονται ότι πετάγατε τα στρώματα από κάτω και τα επιχωματώνατε στον γκρεμό. Έχετε κλείσει το ρέμα, υπάρχουν οι αεροφωτογραφίες, έχω αεροφωτογραφίες από το 2018 ένα εξάμηνο. Εντάξει, και σας προκαλώ αν θέλετε να πάμε με μπολντόζα στο κάτω μέρος να βρούμε και τα στρώματα και τους καναπέδες. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ο ΣΜΑ δεν έχει πεταχτεί τίποτα, τον έχουμε κλείσει, υπάρχει 24ωρη φύλαξη στο νεκροταφείο, θα γίνει 24ωρη φύλαξη στο ΣΜΑ, θα μπουν κάμερες και δεσμευόμαστε να υπάρχει ο χώρος να είναι ελεγχόμενος. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να μπει φορτηγό να πετάξει μπάζα. Υπάρχει 24ωρη φύλαξη, κύριε Σιώμο, στο νεκροταφείο. Τώρα, αυτή τη στιγμή στο νεκροταφείο. Σας προκαλώ να πάμε να το δούμε. Κύριε Σιώμο, δεν θα κάνετε συζητήσεις. Έγινε μια ερώτηση. Και άμα θέλετε να πάμε να δούμε στις επιχωματώσεις που έκανε η δικιά σας διοίκηση και τους καναπέδες και τα στρώματα και ό,τι άλλη σαβούρα. Κοιτάω τη διοίκησή σας. Κύριε Τσούκλερη, επιχωμάτωσε η δική μας διοίκηση τα στρώματα, για πείτε το ξανά. Φωτογραφίες που φαίνονται τα στρώματα πεταμένα στο κρεμό. Η διοίκησή μας είπατε. Θέλω να φέρεις τις φωτογραφίες να τελειώνουμε. Είπατε, κύριε Τσουκλερή, είπατε, ακούω. η διοίκησή σας, άρα εσείς, η προηγούμενη διοίκηση. Μάλιστα, ναι. Πηγαίναμε λοιπόν επί τούτου, ρίχναμε τα στρώματα στο ρέμα γιατί έτσι μας αρέσει, αυτό είπατε. Και υπάρχουν φωτογραφίες. Για ξαναπείτε το, γιατί είναι πολύ ωραίο. Πάω να τις φέρω. Κυρία Δήμαρχε, το λόγο. Δεν μου λέτε, έχετε ξεχάσει ότι είναι Μεγάλη Εβδομάδα, έτσι, θέλετε. Για πάμε λοιπόν αφού θέλετε. Μισό. Θα σας πάρω, κύριε Κουντουλάκο. Για πάμε λοιπόν. Λοιπόν, για να σοβαρευτούμε. Ξέρετε, κύριε Κουντουλάκο, ακούστε με προσεκτικά.
παθογένεια της κάθε διοίκησης είναι καταγεγραμμένη δια των πράξεών της. Εμείς λοιπόν την παθογένεια την έχουμε καταγράψει. Δεν θεωρούμε ότι πρέπει να τη φέρνουμε μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, διότι νομίζω ότι οι επικεφαλείς τουλάχιστον είναι έμπειροι και γνωρίζουν. Αν όμως θέλετε να ανοίξουμε θέματα, στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο θα σας φέρω καμιά δεκαριά για το τι συμβαίνει σε αυτόν το Δήμο και το τι αντιμετωπίζουμε. Εάν λοιπόν δεν σας είναι γνωστό, έχει κλείσει το ρέμα παντελώς, έχουμε αεροφωτογραφίες, έχουμε βάλει κάποιους στόχους γιατί πρέπει να ανοίξει το ρέμα, θα σας τα παρουσιάσουμε. Είναι ντροπή για αυτό το οποίο συνέβη, συνολικά είναι μία ντροπή, γιατί αν κάποιοι είχαν λίγο μυαλό στο κεφάλι τους, θα μπορούσαν να φτιάξουν το ΣΜΑ όπως έχει γίνει σήμερα, ακριβώς όπως έχει γίνει σήμερα, και να ήταν όλα καλά. Άρα, καλό είναι, μια και είναι Άγιες Μέρες, να μην προκαλούμε. Εγώ γενικά είμαι πολύ υπομονετικός άνθρωπος, πάρα πολύ, και λέω δεν πειράζει, μίλησε ο κόσμος. Έκρινε ο κόσμος την διοίκηση που διοικούσε και την έκρινε για τα καλά. Τι να βγω να πω, πάω να τα μαζέψω. Αν όμως θέλετε να μιλήσουμε επί χάρτου, με αεροφωτογραφίες και συγκεκριμένες ημεροχρονολογίες, θα κάτσουμε να τα δούμε ένα-ένα. Τώρα, για να κλείσουμε, γιατί μου εκνευρίσατε τον αντιδήμαρχό μου, το Δημήτρη τον Τζούκλερη, στον οποίο οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ, ένα... Επαναλαμβάνω λοιπόν, οφείλω ένα τεράστιο ευχαριστώ για τη δουλειά την οποία έκανε στο ΣΜΑ, το επωνομαζόμενο ΣΜΑ, μια και δεν λειτουργεί ο ΣΜΑ, για τη δουλειά την οποία έκανε, για το γεγονός ότι το καθάρισε, του οφείλω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Όπως επίσης οφείλω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Στέφανο τον Κατσίκη, ο οποίος δούλεψε για το χώρο εκεί, τουλάχιστον όσο αφορά τη δική μας διοίκηση. Τώρα, επειδή η κυρία Κοτσιρέα έχει να κάνει μία παρουσίαση από το συνέδριο, έχω ζητήσει το λόγο. Είμαστε μια μισή ώρα με παρουσιάζει. Θα έρθω να παρουσιάσω το μαγαζί μου μεθαύριο, να ξέρετε, έτσι. Αλλά ο κύριος Κοντουλάκος πριν από κάποια συνεδρίαση έθεσε κάποια ερώτηση στην κυρία Κοτσιρέα και πρέπει να απαντήσει. Άρα λοιπόν η τοποθέτηση θα ακούσετε την κυρία Κοτσιρέα και μετά θα θέσετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Όχι. Όποιες ερωτήσεις έχετε, τι είναι αυτά που λέτε. Πάνω στην ερώτηση που κάναμε στις μια χαρά τα λέει ο κανονισμός. Επίσης ο κανονισμός λέει όταν τελειώνει η προημερησία διάταξη που είναι 1 ώρα και όχι 2, μπορείτε να τις κάνετε και εγγράφως ερωτήσεις, κύριε Σιώμο. Αυτό λέει ο κανονισμός, τον οποίο τον έχετε ψηφίσει πριν γίνω εγώ πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Λοιπόν, κυρία Κοτσιρέα, έχετε το λόγο. Έχουμε ερωτήσεις. Καταρχάς καλησπέρα σας. Η δήμαρχος μας είπε νωρίτερα για τη μεγάλη εβδομάδα. Έχουμε να κάνουμε ερωτήσεις. Έχουμε να κάνουμε ερωτήσεις. Λοιπόν, σας το λέω τόση ώρα. Σεβαστήστε παρακαλώ τους πολίτες και τους δημότες μας. Έχουμε ζητήσει να κάνουμε ερωτήσεις. Σας παρακαλώ. Στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο δεσμευτήκαμε με τη Δήμαρχο να παρουσιάσω το συνέδριο και τα σχόλια και τα συμπεράσματα. Φοβάστε κάτι. Του κυρίου Κοντουλάκου ζητώ να μιλήσω για το συνέδριο. Ο Δήμος... Να μιλάει Δήμαρχος. Όχι, δεν το αποδεχόμαστε.
2 ώρες μιλάει η Δήμαρχος και δεν μας αφήνετε να κάνουμε τις ερωτήσεις. Αν θέλετε να σεβαστείτε τους πολίτες, πρώτα απ' όλα πρέπει να απαντήσετε τα ερωτήματα που σας θέσαμε. Αν είναι δυνατόν, μια φορά ερχόμαστε να μην ακούσετε τις ερωτήσεις. Αν είναι δυνατόν. Εάν νομίζετε και τιμή να κάνει ερώτηση, να την κάνει εγγράφος όπως λέει ο κανονισμός. Όχι, όχι, δεν υπάρχει. Ναι. Κυρία Κοτσιρέα, έχει το λόγο. Όχι, ένα λεπτό. Άκου. Έγινες δημοκράτης. Όπα. Έχουμε ερωτήσεις να κάνουμε, σοβαρά μιλάς τώρα. Τι να κάνω. Γιατί το κάνεις μπουρδέλα, ρε μαλάκα. Εγώ θέλω να κάνω μια προσωπική τοποθέτηση. Ξέρετε, δεν είναι μειονέκτημα μάλλον να είναι πρώτη φορά που συμμετέχω σε Δημοτικό Συμβουλίο. Κύριε Τσούκλερη, λοιπόν, ρωτήστε ποιοι ψηφίσανε για να γίνει το συγκεκριμένος χώρος ΣΜΑ. Έτσι, σίγουρα ψήφισε και η Δήμαρχός σας γιατί ήταν στην προηγούμενη διοίκηση, άρα όταν απευθύνεστε για την προηγούμενη διοίκηση απευθύνεστε και στη Δήμαρχό σας, αν το γνωρίζετε. Εγώ προσωπικά δεν ολοκλήρωσα. Λοιπόν, ξέρετε, είναι πολύ ωραίο πράγμα να κατηγορείτε. Έτσι, είναι πολύ ωραίο πράγμα. Επίσης, ερώτηση κύριε Φλίντρα. Εννοείται. Με ψήφισμα ακριβώς. Θέμα Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Μπούρα. Λοιπόν, κύριε Φλίντρα, την ερώτηση. Μετά έχει το λόγο η Δήμαρχος. Κύριε Φλίντρα, ερώτηση. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί έγινε όλο αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί εκνευριστήκατε. Αλλά οκ, πάμε λοιπόν. Τώρα έχω να σας απευθύνω. Λοιπόν, ρωτηθήκατε για τα μπάζα που υπάρχουν ήδη. Ρωτηθήκατε για τα μπάζα που είναι εκεί ήδη. Δεν ρωτηθήκατε για την προηγούμενη διοίκηση. Λοιπόν, Φλίντρα, την ερώτηση. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω κύριε Τσούκλερη, γιατί στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο μου είπατε να φέρω την ερώτηση σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά φαντάζομαι θα έχετε και την απάντηση πιο εύκολα. Λοιπόν, στη Δημοτική Επιτροπή φέραμε και ψηφίσαμε για τα Φελιζόλ. Θέλω να σας ρωτήσω, είπε η Δήμαρχος πρώτον ότι δεν στοίχησε τίποτα στο Δήμο. Λογικό, για τα Φελιζόλ. Λογικό, γιατί και η σύμβαση που υπήρχε από την προηγούμενη διοίκηση φαντάζομαι ότι δεν χρέωνε κάτι το Δημότη. Φαντάζομαι, είμαι σαφής. Η δεύτερη ερώτηση που θέλω να κάνω είναι να μας πείτε με ποιον τρόπο και με τι απορριμματοφόρο θα αδειάζετε τους κάδους των Φελιζόλ. Η τρίτη μου ερώτηση είναι πού θα τα πηγαίνετε. Η τέταρτη μου ερώτηση είναι η σύμβαση που υπογράψαμε και ψηφίσαμε στο Δημοτική Επιτροπή, η ανάδοχος εταιρεία ζητά έναν χώρο 5x5x3 για να μπει μέσα η συγκεκριμένη πρέσα για να παίρνει τον Φελιζόλ και να τα κάνει τάκους αντίστοιχους, έτσι. Άρα πού θα τοποθετηθεί. Η απάντησή σας στη Δημοτική Επιτροπή ήταν ότι δεν θα χρησιμοποιηθεί μεταλλική κατασκευή 5x5x3 αλλά ένα κοντέινερ. Πώς θα ηλεκτροδοτηθεί το συγκεκριμένο κοντέινερ, είναι η επόμενη ερώτηση. Αφού καταφέρετε τέλος πάντων και μας πείτε τον τρόπο πώς θα γίνεται συγκομιδή κτλ. Και καταφέρουμε όλα αυτά να τα κάνουμε ένα πακέτο, πού θα αποθηκεύονται αυτά τα πακέτα, ώσπου να τα πάρει η ανάδοχος εταιρεία, γιατί μέσα η σύμβαση γράφει ότι δεν θα έρχεται να παίρνει ένα πακέτο, αλλά όταν μαζευτούν μια συγκεκριμένη ποσότητα. Και με είχατε εντυπωσιάσει στην απάντηση. Ολοκληρώνεται. Τελειώνω. Με είχατε εντυπωσιάσει την απάντηση που μου δώσατε ότι θα τα μαζεύουν οι εργαζόμενοι με τα χέρια. Κύριε Φλίντρα, συνεχίστε. Κύριε Τσούκλερη, υπάρχουν άλλες ερωτήσεις που απευθύνονται... Κύριε Κουντουλάκο, κύριε Τόλιο, υπάρχουν ερωτήσεις προς τον κύριο Τσούκλερη? Να απαντήσει όλα μαζί. Ωραία. Ο κύριος Παλαιοδήμος, θεσμικά προηγείται, συγγνώμη κύριε Τόλιο. Κύριε Παλαιοδήμο. Λοιπόν, κύριε Τσούκλερη. Για να τελειώσει ο κύριος Τσούκλερης.
Σε σχέση με αυτά τα οποία έχετε καταγγείλει, έχετε προβεί σε κάποια κίνηση, ας πούμε κάτι σαν μήνυση προς κάποιους για όλο αυτό το οποίο εσείς αντικρίσατε? Αυτή τη στιγμή καταγγείλατε, έχετε γραφτεί σε βίντεο η φωνή σας, υπάρχει αυτή τη στιγμή μια μήνυση δικιά μου και ισχυρίζεστε ότι 2.000 φορτηγά ξεφορτώσαν εκεί, τουλάχιστον, είτε εν αγνία της διοίκησης, είτε εις γνώση της προηγούμενης διοίκησης εννοώ, είτε εις γνώση της διοίκησης, που και τα δύο είναι κολλάσιμα, έτσι, γιατί την ευθύνη για την λειτουργία του ΣΜΑΤ έχετε προβεί εσείς ως αντιδήμαρχος. Γιατί θεωρώ, ας πούμε, ότι μπορεί να βρει και τον πελάτη. Στο μέλλον να σας πει κάποιος άλλος, βρήκα 2010 φορτηγά από το 2000. Έχετε προβεί σε κάποια δημόσια καταγγελία? Τι σκοπεύετε να κάνετε αυτό το οποίο δημόσια καταγγείλατε τώρα? Αυτή τη στιγμή εγώ το λέω στον κύριο Τσούκλερη, φιλικά είμαι φίλος του κυρίου Τσούκλερη, για να προφυλάξει τον εαυτό του. Έχετε προβεί? Κύριε Τσούκλερη, κύριε Σιώμο. Ποιοι από τους συναδέλφους σας, τους παρόντες, έχουν καταψηφίσει το ΣΜΑ και ποιοι, γιατί μου θύμισε ο Βασίλης και ο Νίκος, και ποιοι αποχώρησαν κατά την ψηφοφορία. Και το... Ο κύριος Σιώμος. Ωραία, εντάξει, δεν θέλω να πω αυτό. Κύριε Τέλειο. Και ξέρετε επίσης, με συγχωρείτε, το θυμήθηκα, και ξέρετε επίσης αν έχουν γίνει τέτοιου είδους καταγγελίες και τι αναφέρουν αυτές οι καταγγελίες? Το 2020, τον πρώτο μήνα, έχουν κάνει μία συνάδελφοι Μπούρας, Κοντουλάκος, Φιδοπιάστης. Έχετε ακούσει μήπως κάποιος ότι καθάρισε τον τότε, δεν ήταν αδειοδοτημένος, τον τότε εκεί χώρο? Κύριε Σιώμο, ολοκληρώνετε. Μισό λεπτό. Και μάλιστα και το δασαρχείο και έκανε αυτοψία και έδωσε συγχαρητήρια. Ξέρετε κανέναν από αυτούς? Κύριε Τέλειο. Πείτε μου και εμένα, Κύριε Τέλειο. Σιώμος λέγεται, μην κουράζετε. Απάντησε ο κύριος Σιώμος, η ερώτηση, μία απάντηση λιγότερη. Κύριε Τσούκλερη, χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί δείχνετε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για εκείνο το χώρο επάνω. Απλά όταν θα ξεκινάτε να μας εμφανίσετε τις φωτογραφίες αυτές, που δεν διαφωνώ πουθενά μαζί σας, θα καθίσετε να πείτε και όλο το πολιτικό σκεπτικό. Εγώ λοιπόν θα σας κάνω σε μορφή ερώτηση, να σας δώσω την ευκαιρία να απαντήσετε. Γνωρίζετε ποιοι το ψήφισαν το ΣΜΑ? Ένα. Δεύτερον, γνωρίζετε τι θέση κρατήσανε κάποιοι άνθρωποι στην αντιπολίτευση και σήμερα που είναι εδώ για το ΣΜΑ, όποιας μορφής και να έχει? Τρίτον, γνωρίζετε ότι κάλεσε η αντιπολίτευση συμβούλιο για το συγκεκριμένο θέμα με αυτά ακριβώς που λέτε σήμερα εσείς? Με αυτά που λέτε εσείς. Τα γνωρίζετε όλα αυτά? Συλλήβδεν λοιπόν, θα ήθελα παρακαλώ να ενημερωθείτε πριν απαντήσετε σήμερα, γιατί το ΣΜΑ αυτό δεν είναι ερώτηση. Είναι τοποθέτηση και υπόδειξη. Ερώτηση λέει ο κανονισμός. Ερώτηση έχετε? Γνωρίζετε όλο το ιστορικό του ΣΜΑ και σύμφωνα με τα στοιχεία που μας παρουσιάσατε όλα αυτά και τι έχει γίνει μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο όλα αυτά τα χρόνια? Απαντήσει η κυρία Δήμαρχος, κύριε Τσούκλερη. Λοιπόν, να ξεκινήσω με τον κύριο Φλίντρα. Περάσαμε στη Δημοτική Επιτροπή την ανακύκλωση του Φελιζόλ. Η προγραμματική σύμβαση λοιπόν που προϋπήρχε βελτιώθηκε μετά από συζητήσεις που κάναμε. Το κομμάτι του μηχανήματος και της αποθήκευσης θα μας το παρέχουν θα είναι μέσα σε κοντέινερ, δεν θα κάνουμε κάποια εγκατάσταση εμείς, θα μας το παρέχει το σύστημα, θα είναι μέσα σε κοντέινερ το σύστημα και η αποθήκευση θα γίνεται μέσα στο κοντέινερ. Όταν γεμίζει ο χώρος θα μας θα έρχονται, ωραία να σας πω λοιπόν τη διαδικασία, θα συλλέγονται τα φελιζόλ. Τα φελιζόλ, όπως γνωρίζετε, δεν μπορούν να μπαίνουν μέσα σε απορριμματοφόρο. Εντάξει, δεν μπορούν να μπαίνουν μέσα σε απορριμματοφόρο. Υπάρχει η σύμβαση μέσα, το γράφει ξεκάθαρα. Είτε θα είναι μέσα σε σακούλες που θα τις έχουμε δώσει, το φελιζόλ είναι πάρα πολύ ελαφρύ, θα συλλέγεται καθημερινά, είτε οι σακούλες αυτές θα βρίσκονται μέσα στους κάδους και θα παίρνουν τη σακούλα και θα την μεταφέρουν. Πώς? Σας εξήγησαμε, είτε με το φορτηγό αν είναι μεγάλες ποσότητες, είτε με τα μικρά φορτηγάκια που έχουμε. Είναι πολύ ελαφριά. Είναι συγκεκριμένα τα σημεία. Θα είναι κλειστές σακούλες με το χέρι. Είναι ούτε 2 κιλά. Θα πείτε σε υπάλληλο να ανοίξει τον κάδο να πάρει σακούλες με το χέρι? Οι κάδοι θα είναι σε συγκεκριμένα σημεία. Δεν έχετε καταλάβει πώς θα γίνεται πρώτα απ' όλα. Μάλλον δεν έχετε καταλάβει. Εγώ έχω καταλάβει. Ακούστε λίγο. Για να τελειώσει η προημερησία διάταξη, εάν σε συγκεκριμένα σημεία, κύριε Τσουκλερή, εάν θέλετε περισσότερες απαντήσεις πιο περιεκτικές, υπάρχει και το έγγραφο. Μπορεί να σας αποστείλει εγγράφος απαντήσεις ο κ. Αντιδήμαρχος.
Εσύ το... Να τελειώσει ο κύριος Τσούγκλερ και θα στην δώσω. Κύριε Τσούγκλερ, ολοκληρώστε. Άρα θα υπάρχει το κοντέινερ. Κυρία Κοτσίρια και κύριος Κουτουλάκος. Συγγνώμη. Κύριος Αποστολάκος. Σας μπερδεύτηκα, κύριε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε τις επαφές με την εταιρεία για να δούμε ακριβώς τις λεπτομέρειες, πώς θα γίνουν για να είναι όλο αυτό να γίνει σωστά. Το επόμενο χρονικό διάστημα θα μάθετε και τις λεπτομέρειες, πού θα τοποθετηθεί, από πού θα πάρει ρεύμα και πώς θα γίνεται ακριβώς η συλλογή. Λοιπόν, είναι κάτι που ξεκινήσατε εσείς πολύ σωστά σαν προηγούμενη διοίκηση, δεν το προχωρήσατε, δεν ξέρω για ποιους λόγους, δεν θα το κρίνω εγώ αυτό, και ερχόμαστε εμείς εδώ πέρα να το υλοποιήσουμε. Ναι, εννοείται. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσούγκλερ. Να απαντήσω κύριε Μπουρά. Πάνω σε αυτό να βοηθήσω, κύριε Τσούγκλερ, μισό λεπτό. Μιλάτε για το κοντέινερ, το ότι θα είναι κλειστού τύπου σαν τα βιοετρικά, το οποίο είναι και πρέσα. Ουσιαστικά είναι πρέσα και θα είναι αποθήκη. Είναι κοντέινερ, σαν κοντέινερ, δεν είναι καμία σχέση με πρέσα. Σαν isobox. Κλειστού τύπου, κλειστού. Είναι πρεσάρι, δεν πρεσάρι. Όχι. Κύριε Αποστολάκο, έχετε το λόγο που έχετε ζητήσει. Κυρία Δήμαρχε. Λοιπόν, ακούστε τώρα, αγαπητοί συναδέλφοι. Επειδή κάποιοι μπερδεύονται πολύ, εσείς κύριε Φλίντρα δεν ήσασταν στο προηγούμενο συμβούλιο, θα σας αποστείλουμε λοιπόν να μάθετε, να διαβάσετε καθώς και την νομοθεσία. Όταν κάτι γίνεται σε έναν Δήμο με σχετική νομοθεσία, η νομοθεσία αυτή πρέπει να τηρείται. Η νομοθεσία δεν τηρήθηκε. Τώρα, τα ποιος το ψήφισε και τα περί συμβουλίου θα τα πάρετε εγγράφος. Τώρα, το ποιος δεν... Ευχαριστώ. Να ενημερώσετε και τον κύριο Τόλιο γιατί λείπει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε. Το αν, κύριε Φλίντρα, σε εσάς που κάνατε την ερώτηση, το αν, κύριε Φλίντρα, κάποιος παρανομεί ή όχι, είναι ένα άλλο ζήτημα. Όσο αφορά την ερώτηση του κυρίου Παλαιοδήμου, ο οποίος συνεχώς παίρνει ζυζάνια, κύριε Παλαιοδήμου, χαριτολογώντας το λέω για να μην μου πείτε επί προσωπικού, έχουν γνώση οι φύλακες και θα κάνουν όλες τις απαραίτητες ενέργειες. Ψηφίστηκε ΣΜΑ. Δεν ψηφίστηκε σκουπιδότοπος και να πετάμε τα μπάζα στον κρεμό. Κύριε Αποστολάκο, βγήκε η υπουργική απόφαση για ΣΜΑ, όχι για να πετάμε τα μπάζα και να τα επιχωματώνουμε. Κύριε Αποστολάκο, έχετε το λόγο. Κύριε Αποστολάκο. Καταρχάς θέλω να ενημερώσω το σώμα για μια καταγγελία που έγινε, που αναφέρει διάφορα ονόματα μέσα, από κάποιον ή κάποιους κουκουλοφόρους, γιατί όταν δεν βάζεις την υπογραφή σου, δεν υπογράφεις αυτό που καταγγέλεις, γιατί το καταγγέλεις ονόματα, στην αρχή διαφάνειας. Δεν υπάρχει περίπτωση, συγγνώμη λίγο, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να μας αποτρέψει από το έργο που έχουμε να επιτελέσουμε. Έχει απαντηθεί από την υπηρεσία η καταγγελία αυτή. Υπάρχει Βλάση, δεν υπονοώ κάτι για... Το Προεδρείο έχει στη διάθεσή του όλη την καταγγελία. Σας λέω λοιπόν και πάλι, επειδή αυτές οι πρακτικές είναι πρακτικές κουκουλοφόρων, δεν αφορά έντιμους πολιτικούς άντρες,